Εσύ τούτου του χρόνου θα στεφανωθούν. Εσύ καλά τα λες. Ο πατέρας όμως. Του είπες τίποτα? Κουτάω. Έτσι και καταλάβει τι βλυπόμαστε. Χαθήκαμε. Μα γιατί? Κάνουμε τίποτε κακό. Σ' αγαπάω και μ' αγαπάς. Ψέματα. Μιλάς, Μωρινάκο μου, σαν μικρό παιδί. Ποιος πατέρας αφήνει την κόρη να αγαπάει σήμερα? Εκείνο που θα θυμώσει περισσότερο. Μα γιατί, καλό αγρεστέι? Τίποτε δεν θέλει. Αφού όλοι παντρεύονται με υποξενιό, μπορούμε να πάμε εμείς κόντρα. Κι όμως, εμείς θα παντρευτούμε. Μωρέ, κι εγώ με αυτή την κρυφή χαράζω. Αλλά σου πω ότι, αφού κάτι φορέσει είναι τόσο αράθιμος που νευριάζει χωρίς λόγο. Καλά, καθημερινά. Ξέρω κι εγώ. Να τον πειράζουν τα τραγούδια μου. Θυμόνια, μαξινιά μου στον καθρέφτη. Όλα τα βλέπει στραβά και του κάθονται. Κι η μάνα σου βρεμιό. Τι να κάνω κι η μάνα. Όσες φορές πήγε με τα νερά μου δεν βγήκε σε καλό. Θυμώνει περισσότερο και τότε μας κυνηγά και τις δύο. Ξέρεις πως λαστιμάει. Μα είναι τριλός. Είναι πατέρας, Νάκο μου. Εσύ αν είχες αδερφή πως θα έκανες? Ό,τι καλό βαζινό σου. Θα την πάνε στα πανηγύρια, θα ψουνίζαμε μαζί στην πόλη, θα ήταν το καμάρι μου. Κι άμα της τύχει να αγαπήσει όπως εγώ? Κρυφά. Ναι. Δεν ξέρω. Θα θύμουνα. Όπως και ο πατέρας μου σήμερα. Αμόιδα, είσαι η τιμή του αδερφού. Μη τι υπερηφάνεια θα έβγαινα στον κόσμο. Γεια σου, ρε Μπάρμπα. Καλώς. Κουπιάστη. Ευχαριστούμε, αλλά δεν είμαστε για χασουμέρι. Πάμε για το σπίτι του φωτογράφου. Αμ, τότε έχετε να κάνει τη δρόμο. Κοίτα μου, ρε. Και μας είπανε του γύρου. Δεν θα περπατήσετε εκεί πολύ. Θα τραβήξετε ίσα αυτό το στενό και ύστερα θα στρίψετε αριστερά. Ύστερα θα πάτε πάλι κάτω, ούλου αριστερά, γυροβουλιά, γυροβουλιά. Και μόλις φτάσετε στην αυλή μου από πίσω, θα την πάρει τη βόλτα και θα έρθείτε να σταθείτε εδώ μπροστά μου. Ξανά εδώ. Ναι. Και θα γυρέψετε του λόγου. Μας μπερδεύεις, ρε Μπάρμπα. Εμείς θέλουμε του φωτογράφου. Κι εγώ ποιος είμαι, ρε παιδιά. Δεν είμαι ο Μπαρμπαστέλης του φωτογράφου. Άντε, κουπιάστε. Κυράστε μέσα. Καλά τσούπα. Άντε, ρε παιδιά. Άντε. Εγώ, ρε Μπάρμπα, σήμερα από την πρώτη στιγμή. Δεν έχεις παγιδευμένα στο πανηγύρι της Γουβίτσας? Πολλές φορές. Τι σου λέω, είδες που δεν μυάλασες? Μη σε φαίνεσαι πολύ ξύπνιος. Πώς τη για φωτογραφίες, Να είναι από τις καλές. Βέβαια. Να φινόμαστε ήδη. Και να θέλω να σας βγάλω αλλιώτικα, το βαστάει η καρδιά μου. Εσείς είστε σκέτλη βιτιά. Περιμένετε μια στιγμούλα να πάω μέσα να φέρω τη μηχανή όξου. Όξου. Δεν γίνεται να πούμε εμείς μέσα. Μέσα. Όξου τη βγάζω που έχει φως. Γιατί?
Φοβάστε το φως. Εμείς κανένα δεν φοβόμαστε. Φοβάσαι ύπνο? Όχι. Δεν ταιριάζει και στην ηλικία σας, νέα παιδιά που είσαστε. Ποιον έχετε ανάγκη εσείς? Εσάς τιμή σας και καμάρι σας ήταν να σας δουν και πείτε έξι ανθρώποι από όξου, ε? Μην είναι καλύτερα να σταθούμε από την πίσω μεριά του σπιτιού. Πού, από πίσω? Ναι. Μα, όμως έρχεται ανάποδα. Του φως του κανονικού, εδώ πέφτει. Η Ξόνκη περιμένετε κανένα δικό σας και του έχει τηγουρήσει συνάντηση από το πίσω μέρος του δρόμου? Όχι, κανέναν δεν περιμένουμε. Περιμένεις εσύ, Πνιό? Όχι. Αυτό λέω κι εγώ, αλλά πέρασε η άλλη ιδέα. Επειδή σας βλέπω να τυράτε κυλιό κατά του δρόμου. Είναι που έχουμε την έννοια πότε να τελειώσουμε. Είναι να μην αργήσουμε και πολύ. Από τη Σαμαρίτσα ερχόστε? Εκεί πάμε. Τότε θα είστε από τη Μισαριά, ε? Εκεί γύρω. Μένετε στα νοτόπια? Δεν έχουμε πρόβατα. Καλά, μένετε από όξου χωρίς κουπάτη? Δεν είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Είπα εγώ πως μην έσχουμε από όξου. Άιντε καλά. Τραβάτε, σταθείτε μπροστά στην κουβέρτα και εγώ πάω να φέρω τη μηχανή. Αραβωνιασμένη ή αδέρφια? Του δεύτερου. Δεν φαίνεται να μοιάζεται εκεί πουλή. Είμαστε από Άλμαν. Εσύ από την πρώτη και εγώ από τη δεύτερη. Έτσι. Ήλατε τώρα να σας πιάσω. Φέρ του καλάθι εδώ, δεν χρειάζεται. Εκεί του χέρι εδώ. Πιάσε αυτό, παίρνα τα λουπί σου. Είσαι του χειράκης έτσι, στη μέση. Ωραία. Στάσου μου, Στέλιο, στάσου να τις βάλουμε και δύο γλάστρες δίπλα στα πόδια. Νέα παιδιά, ολόδρασα, τις ταιριάζουνε τα λουλούδια. Να τις κάνεις γλάστρες, βρε. Αυτά είναι λουλούδια μοναχά. Όπου σου ρίζεις. Είσαι, λες, άμα τις να σε φέρνω στη σόη των κουριτέων. Μην είσαι του κουστή του κουρίτα από τη Μισαριά. Ναι, αυτού μου είναι. Του κατάλαβα. Μόλις σε είδα, το είπα μέσα μου. Αυτινού πρέπει να είναι. Πότε αραγωνιάστηκες? Αδέρφια είναι. Βρε, τι μου λέτε. Έχει τέτοιο γιο κουστή σου κουρίδας και δεν το ξέρα. Πρώτη μου βολά τα ακούω. Είναι από την πρώτη τη γυναίκα. Ποια πρώτη τη γυναίκα? Ξαναπαντρεύτηκε ο κουστή σου κουρίδας? Ή μπας και μιλάνε για άλλον τα παιδιά και τα μπέρδεψες καημένη Στέλιου. Όχι, εγώ είμαι του κουστή του κορίτα. Και το παιδί τη Διανού. Ή τι, θα το κρύψουμε? Ή τι να σας πω. Και τώρα που το ακούω δεν χωράει στο νου μου. Είχα την ιδέα πως ο κουστής σου κουρίτας ήταν παντρεμένος μια φορά και είχε μονάχα τούτο το κουρίτσι. Φαίνεται πως δεν στα λέει καλά η Μαριέτα ή εσύ την καταλαβαίνεις αλλιώς. Έχει μια ξαδέρφη από τη Μεσαριά που όποτε τη φέρνουν τα βήματά της κατά εδώ τα ξουμπλιάζουν στην αράδα και τα λένε. Είναι η Μαριέτα του Βασίλη του Μαργαρίτη. Γιατί έχουμε γειτόνισσα. Γειτόνισσα? Ναι. Μα ο πατέρας σας το έχει το σπίτι στα από εκεί χωριό. Δεν καθώς τίχοντα στο ρέμα. Ναι. Ή τότε πώς γειτονεύετε με τη Μαριέτα? Εγώ γειτονεύω. Εσύ. Δεν είμαι στα καλά μου σήμερα. Από όλα όσα μου είπατε μέχρι τώρα, τίποτα δεν πέφτει σωστό. Όλα ανάποδα μου φαίνεται. Ξέρεις τι λέω εγώ? Τι? Έχω μια ιδέα. Να κάτσεις στην άκρη να τραβήξουμε φωτογραφίες στα παιδιά. Γιατί πάρα πολύ του αργήσαμε το πράγμα. Ναι, πολύ αργήσαμε. Έτσι δεν είναι, Πνιό? Ού, θα έπρεπε να είχα φτάσει τη Σαμαρίτσα. Κι εγώ άφησα ένα σωρό δουλειά στο σπίτι μου. Πρέπει να γυρίσω τη Μεσαριά. Έτσι κι βγει τώρα μπροστά μου. Θα σου τη σφάξω σαν μου το. Αχ, κακό που με έβρασε κακομύρα. Είσαι ένα ή εμένα που μου τζούρωσε το πρόσωπο και δεν μπορώ να βγω στην κοινωνία καθόλου. Γιατί βρε κορίτσι μου να μας φτιάξει τέτοια ντροπή που σε είχα μακριβό καμάρ. Με αυτό το καμάρ μας έφαγε. Χάιδε μ' από εδώ, χάιδε μ' από εκεί.
Σγαϊδούρεψε το φιλότιμο ως που τα άμπλεξε με τον μπλάκο. Θα τσφάψω, δεν έχει. Και να πεις ότι δεν σου το έλεγα. Γυναίκα σου λέγα πολύ ξανή για την κόρη μας. Πότε στη Μοδίστρα, πότε στη Φιλενάδα τη Φωτεινή. Ούλο ξυπόρτισμα από το σπίτι. Άιντε τώρα να τσανίξεις το λάκκο. Θα τσφάξω, σου λέω. Τότε είναι που θα κάνει περισσότερο ο κόσμος. Τι, δικαιοσύνη από τους χωριανούς γυρεύς, ε? Την είδες καλά ή δεν την είδες? Να τη βάλω μέσα στα μάτια ή μήπως είναι καλύτερα να τφας? Γιατί εμένα όταν μητρώνε τα σημάδια δεν πέφτω όξο. Κοίτα να την εδώ μου. Αχ, Παναγία μου. Τόσοι και τόσοι έχουν περάσει από το σωή μας. Απ' τι βρέθηκε να μας λασπώσει? Ή μήπως θάρρυψε πως είμαι το χούφταλο του κόσμου για να μην κάνει με έναν άμπηγμα της κοινωνίας. Αχ, αχ, πως πνιγούμε και πως κρατιά μου και ρατάς. Και πού την έβρισκες όρθι στα χέρια, α? Στο μαξιλάρι της που αλλού. Καλά, είσαι ένα, δε σου είπανε ποτέ που νύριμα που όλου μανταλουνόταν τον τελευταίο κύριο και όλου μου κλώσσεσε τα στρουσίδια, ε! Όμως άγρας με την ποινιό και ύστερα μπίσκε η φυλακή. Εγώ με πιόντα ζήσου τότε. Φυλακή. Ε, άμα κάνεις φόνο δεν θα σε κλείσουνε στα σίδηρα, ε? Ναι, ναι. Ε, τότε να δεις χαρές που θα κάνει καινουνία. Ναι, βέβαια, είναι και αυτό. Το χειρότερο. Γι' αυτό μας συμφέρει να μην μάθει τίποτα ο κόσμος, αλλά να δούμε μην παίρνει το πράγμα κανένα μπάλωμα. Μπορείς να δει μπάλωμα να παίρνει. Ξέρω κι εγώ η κακομοίρα. Να δούμε πρώτα που σκέφτεται. Μπορεί να τη θέλει στα αλήθεια και να την πάρει με Στεφάν και με παπά. Περιουσία η έχει, θα μπει νοικοκερά. Ωχ, καημένη κουταμάρες τώρα. Κοινό σου πω, καλό σκοπός του δείχνει από την πρώτη ώρα. Γυρεύει με προξενιό και με τιμή και όχι με μαγαρίσματα στα φωτογραφία και στα χουράφια. Θα τις σκουτώσω και τις δυο, δεν έχει. Άμα θες να μ' αφείς μονάχια, κάντο. Όμως αυτό που σου λέω βγαίνει με το μυαλό. Ποιο, το κουκούλο μα βγαίνει. Α, τέτοιο ανάπηγμα δεν του θέλω μήτη κι εγώ. Να δεις πρώτα πως μαζιγιάς και ύστερα κανονίζεις τα άλλα. Διεθέν στο εισαγγελέα. Διέξτε πρώτα τη φωτογραφία που μας ντρόπιασε και έστερα τον εγχωρεύεις. Αντί να βάλουν εις ένα φυλακή, να βάλουν του λόγου του. Μουρμούρο, σας κλείσω μέσα. Και αυτόν και τον φωτογράφο και όλο το σκυλολόι που βάθηκε να μου ντροπιάξει στο σπίτι. Πάθετε τίποτα. Τι πιο χειρότερο ρεζίλεμα από αυτό. Τι βρήκατε? Μα μόνος σας σας βρω! Αν δεν σας κλείσω μέσα, δεν ξυπλένω την τροπή μου! Μπρος, πειράστη! Εδώ είναι το φωτογράφο του σπίτι. Ο ίδιος. Ο φωτογράφος. Ναι. Πολύ χαίρομαι που σε βλέπω. Από καιρό δεν είχα κρατημό για να σε γνωρίσω. Αυτό με ενθουσιάζει. Μ' αρέσουν οι τέτοιες πιλάτες. Κάτσε να πιούμε καφεδάκι. Θα τον πιούμε και τον καφέ, αλλά... Για είδες πρώτα αυτή τη φωτογραφία εδώ. Είναι τα παιδιά που ήρθαν τις προάλλες και τις φωτογράφησαν. Ρε μπας κι εσύ ο Κωστής ο Κουρίτας απ' την Ισαριά. Αυτός είμαι. Λοιπόν, πολλές φορές είχαμε το όνομά σου. Ναι, και εγώ εκείνη την ημέρα που τα αρνιζόμουν, έλεγα, λέω, κάποιος με μελετάει. Όχι, ξέρεις, είχαμε μια συζήτηση πολύ μπερδημένη. Για μένα, ναι. Όχι, η γυναίκα μου μπέρδευε τα παιδιά σου. Νόμιζε πως έχεις μονάχα ένα κουρίτσι. Και όταν άκουσε ότι και τα δυο είναι ηθικάς, δεν ήθελε να το πιστέψεις. Και τα παιδιά φωτογράφοι, τι λέγανε τα παιδιά? Την αλήθεια. Βέβαια, από το φόβο της τα λέγανε λιγάκι μισά. Πολύ ντροπαλά παιδιά. Ναι, ανέβγαλε τα παιδιά, ανέβγαλε. Ναι, μπορεί να είναι και αυτό, γιατί από τα αρχή που ήρθαν δείχναν λιγάκι σαστισμένα. Ναι. Αλλά είναι καλά παιδιά όμως φωτογράφοι, έτσι. Να τα χαίρεσαι. Σε ευχαριστώ πολύ. Ξέρεις γιατί ήρθα, ε? Άμα μου το πεις θα το μάθω. Λέω, μ' αρέσει αυτή η φωτογραφία της εδώ και θέλω να μου βγάλεις κι άλλες. Την έχεις την πλάκα?
Φαντάζομαι, γιατί τις καλές εγώ δεν τις πετάω. Για περίμενε λιγάκι. Ματίνα! Τι θέλεις, Στέλιο? Για φέρε μου το κουτί με τις πλάκες. Ήρθε ο κουστής σου κουκουρίτας από τη Μισαριά. Από το φωτογραφίσαμε τα παιδιά. Ναι, τ' άρεσε, λέει, πουλή η στάση και θέλει να του βγάλω κι άλλες. Άντε, πως να φέρει τις πλάκες, κάτσε εδώ πέρα να ανασάζεις λιγάκι. Ναι, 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 ναι. Άντε, ορίστε. Ωραία. Μα ποια ήταν η πρώτη σου γυναίκα? Ποια πρώτη? Μου είπαν τα παιδιά σου τις επαντρεμένους δυο φορές και εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει ποια είναι η σπα. Α, στο είπαν κι αυτό τα παιδιά, ε? Είδα που δεν μοιάζαν καθόλου μεταξύ της και απόρεσα. Ναι, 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 δεν μοιάζουν καθόλου αυτά τα παιδιά, καθόλου δεν μοιάζουν, ξέρω. Ύστερα όμως που μου είπαν ότι είναι από άλλη μητέρα, του κατάλαβα. Μα ποια ήταν η πρώτη σου γυναίκα? Τώρα ας μην μιλάμε για μακαρίτησε, γιατί άμα μιλάμε για μακαρίτησε, εγώ ανακατεύομαι. Καλά σου λέει τώρα, τι είναι, αφού είναι πεθαμένη, δυο σχουρές του δηλαδή. Τι θες και ξύνεις παλιές πληγές του ανθρώπου, έτσι. Α, να την πλάκα. Έτσι μου έρχεται να την κάνω κουμάκια. Αλλά επειδή χρειάζεται για τον Σεγγιλέα, μπαίνω μαζί μου. Αστείο ήταν αυτό τώρα ή μιλάς σοβαρά? Να μ' δε θα σ' αφήσω έτσι. Είτε στην αστυνομία είτε στις δικαστάδες, ντροπή ημέρα θα μ' πληρώνεις. Για στάς, για στάς. Για κάνεις την πάντεση, γιατί εδώ τα πράγματα αρχίσαν και αγριεύουν. Για ξεκαθάρισέ μου τα πράγματα, γιατί κι εγώ δεν αστείευομαι καθόλου, κύριε Κουρίτα. Αυτό που σου λέω, τα ακούς? Ναι. Εκείνος μπορεί να ξεγέλασε το κορίτσι μου. Εσύ όμως που το βρεις το ελεύθερο να τις βγάλεις μαζί, ε? Φωτογραφία, πες μου που το βρεις το ελεύθερο κάπου. Δηλαδή θες να πεις ότι δεν είναι αδέρφια? Όχι, δεν είναι. Εκεί που δεν ζητά το ξέρω εγώ. Νομίζεις πως είμαι υποχρεωμένος να ζητάω ταυτότητα σ' όποιον έρχεται να του βγάλω φωτογραφία? Ποια είδες εκεί κουροϊδία που μας πατήσανε? Βρε η κουροϊδία και τα τέτοια λούμνη μου τα πλάτη με όλα αυτά. Θα σας καθίσουν όλους στο σκαμνί, να το ξέρετε. Αρκετά, δώσε μου εδώ την πλάκα. Και τράβα όξα από το σπίτι μου, γιατί εγώ αγριάδες στο σπίτι μου δεν σηκώνω, τ' ακούς? Έτσι, ε? Έτσι. Έτσι, τότε κι εγώ έτσι σκίζουν κάνουν κομμάτια. Να κάνουν κομμάτια. Θα πληρώσει όλοι, γιατί το γλυκόρι μη μέρα δεν είναι για το περίγυλο του καθένα. Σιγά καλό, και να μας σκουτώσεις. Ωραία, θα σας πάω όλους στην αστυνομία, να το ξέρετε. Να πας όπου θες, εδώ στο σπίτι μια φορά δεν θα ξαναπατήσεις, τ' ακούς? Πού θα πας στην αστυνομία εσύ, την έσκησες στην πλάκα? Θα πάω στην αστυνομία, τα ακούς φωτογράφη, ώσπου να γύρω το βράδυ, καρτέρα τον αστυνόμο, το ίδιο κάνει. Έπουλα τη μέρα, πάντε μέρα που δω φωτογράφη. Τα είδες πως τα έλεγα? Τι να είδα, Μαρή? Πως ήταν παντρεμένος μονάχα μια φορά και έχει μονάχα εκείνο του κορίτσι. Εκεί έχει κουλήσει σένα το μυαλό σου. Φρε, εδώ κοντέψαμε να αρπαχτούμε. Κι εσύ σκουτίζεσαι αν είναι μια φορά ή δίπλο παντρεμένο. Ρες του διάλου, μουλάρ! Επειδή τα μπλέξεις ένα η κόρη σου, νομίζεις ότι θα μπλέξεις και εμένα. Θα έχει συνέχεια το πανηγύρι, μου φαίνεται. Ποιο πανηγύρι? Με το γουστί τον κορίτα. Είδα τον αστυνόμο να ανηφορίζει κατά το σπίτι μας. Μα πουλαχτάρα μας και τι θα κάνουμε? Δεν κάναμε και κανένα έγκλημα. Φωτογράφος είμαι, φωτογραφίες βγάζω. Ναι, αυτό το λες εσύ. Για να δούμε όμως θα έχει την ίδια γνώμη και ο καπιτάνιος. Ναι, αυτό θα το δούμε. Κουντός ψαλμός αλληλούια, να το. Καλώς τον καπιτάνι. Καλώς τον, καλώς τον. Παίρνε να μην βρέχεσαι. Και Στέλιο, να είμαι και πάλι στο χωριό σου. Δεν με περίμενες τόσο γρήγορα, ε. Μα από ποιας θα πάνω να σας τρατάρουμε κάτι? Χαρά μας και ευχαριστήσή μας να σε βλέπουμε, καπιτάκι. Έλα όμως που δεν είναι και για μένα. Γιατί δηλαδή... Άκου, κύριε Στέλιο. Έχουμε τίποτα στην οχό. Άκου, κύριε Στέλιο. Το πιο δυσάρεστο είναι που δεν με καταλαβαίνεις. Ή μάλλον για να τα λέμε στερά τα κάνεις πως δεν με καταλαβαίνεις. Μα... Ξέρω τι σου λέω. Άκουσε εδώ. Όπως θα ξέρεις και το βλέπεις, φέρνω κάποιον βαθμό, ε. Με την αξία σου, καπιτάκι. Τέλος πάντων. Διοικητής όν κανονικού σταθμού χωροφυλακής, είναι περιττό να σας αναφέρω ότι
Γνωρίζω καλώς όλους τους νόμους και τα σκαθέτους παραγράφους αυτών. Με αντιλαμβάνεστε? Μάλιστα, καπετάνιο. Γι' αυτό και το κουμάντο σας είναι μεγάλο, καπετάνιο. Δεν θα σας κεράσουμε κάτι? Παρακαλώ, όχι διακοπές. Ούτε και καλοπιάσματα του παρίσματος. Απευθύνουμε εις τον σύζυγο. Καλά σου λέει, τρέβα πέρασε. Εδώ έχουμε σοβαρή κουβέντα με τον καπετάνιο. Λοιπόν, μεταξύ μας τώρα, δεν το περίμενα αυτό από σένα. Μα τι έκανα, καπετάνιο? Ξέρω τι σου λέω. Επειδή πιάμε ένα ποτηράκι κρασί τις προάλλες, μη με φέρνεις σε δυσκολίες. Διότι εφόσον υπάρχουν νόμοι, πρέπει κι εγώ να κάνω τα νόμιμα δια την νόμιμων τάξη. Μα αυτά εδώ δεν μας τα δώσανε τζάμπα. Μα έτσι, Κριστέλιο. Δεν τα αντιργέμαι, καπιτάνιο. Αλλού αυτά. Το δεν αντιργέμαι είναι μέσον μαλαγανιάς και εγώ αυτά δεν τα κάφτω. Εδώ έχουμε αποδεικτικό έγκλημα. Τι έγκλημα? Βεβαίως. Διότι με ποιο δικαίωμα του στείνεις μπρος στη μηχανή σου και τους καθιστάς ζευγαρωμένους, καθήν στιγμή να γονεύσει αυτόν ή μάλλον αυτής? Εκδηλώνει επιφύλαξη η καταθέσεως και διείσταται εις κάθε απόπειρα τσιλιπουρδίσματος των παραναμούντων. Μα αν το ξέρα, καπετάνι μου, ότι αυτή δεν είναι αδέρφια, πώς το λένε? Άστα. Χωριό που φαίνεται, κολαούζο δεν θέλει. Διότι κι ένα στραβός ακόμα θα αντιλαμβάνει το ότι οι ένοχοι δεν έχουν ουδέν κοινών σημείων αδελφότητος. Μα δεν έχει, μα μοιάζουν για αδέρφια. Το είπα εγώ, η κακομοίρα δεν μοιάζουν καθόλου. Ιδού η ομολογία. Η γυναίκα σου το παραδέχεται, κύριε Στέλιο, και εσύ θα ρίσεις πως χαυτομύγες, ε. Λοιπόν, δια να τελειώνουμε. Κρατάς κι άλλη πλάκα των ενόχων? Όχι, καπετάνιο, μια είχα και αυτή την πήρε ο κουρίδας και την έσκυψε. Με το δίκιο του. Α, πατέρα, συνεπνίγεται από το άπρεπον. Διότι κι εγώ, αν θέλεις να γνωρίζεις τον νόμο, έχω το δικαίωμα τούτης της στιγμής να σε κατεβάσω εις τον σταθμό. Αλλά, καθώς βλέπεις, δεν το πράττω, παρότι μου βγήκε η γλώσσα να ανέβω ως εδώ. Έχω φάει και τη βροχή στην πλάτη. Και τούτο διότι, έχω πιει ένα ποτηράκι στο σπίτι σου και αν ενθυμούμε καλώς, το έχω φέρει και δύο βόλτες. Δεν μου λες? Το παίζεις ακόμα το λαούτο? Μείνει και αυτό με στη δουλειά μου, καπετάνιο. Τέλος μα. Αν ο κύριος Κορίτας δεν το τραβήξει το σκηνί, μπορεί να παλωθεί το πράγμα. Εάν όμως φτάσει στον εισαγγελέα, τότε κι εγώ θα τον ξανακάνω αυτόν τον ανήφορο. Διότι ο νόμος είναι νόμος, κύριε Στέλιο. Κι αν λέει να σε συλλάβω, δεν θα καθίσω με σταυρωμένα χέρια. Με αντιλαμβάνεστε? Ωχ, Στέλιο. Τι είναι? Ξανάρχεται. Ποιος? Ο νοματάρχης έρχεται κατά δω. Κακά μαντάτα. Για να έρχεται για δεύτερη φορά μέσα στην ίδια εβδομάδα, θα πει πως δεν πάνε καλά τα πράγματα. Εγώ λέω να κρυφτείς. Δεν βγαίνει και τίποτα. Δεν θα με βρει την πρώτη, θα με τσακώσει τη δεύτερη και θα είναι χειρότερα. Ρε πως μπλέξαμε. Φέρ' του λαγούτου μου. Όρεξη την έχεις, αν εμείς κι εγώ είμαστε εξόρεξη για τέτοια. Ξέρω εγώ τι λέω. Αυτός τρελαίνεται για το τραγούδι. Είναι ο μόνος τρόπος για να τον καλμάρουμε. Μπρος! Καλώς του, καπιτάνιου. Καλώς του. Καρέκλας του, καπιτάνιου. Αμέσως. Δεν ξέρω αν θα έχω χρόνο, αλλά... Ορίστε, καθίστε. Για 5 λεπτά θα καθίσω. Κάτσε, καπιτάνιου. Δλιές, καπιτάνιου, δλιές. Ξέρεις, αυτός ο Κορίτας ξανάρθει από το σταθμό. Για εκείνο το θέμα. Δηλαδή, δεν τη γλιτώνουμε με τίποτα, ε. Αυτή τη φορά μου ήρθε με άλλη όρεξη. Έρξη μήνης. Πάει, θα μας το πει στο σπίτι. Αχ, κι εγώ ο δόλιος κάθομαι και παίζω λαγού του. Χωρίς αυτό δεν γίνεται τίποτα. Ναι, αλλά πότε, καπετάνιο μου? Όταν του φέρει η ώρα και του καλιάσει στιγμή. Α, το όργανο είναι όργανο, κύριε Στέλιο. Συμφωνάει και ο Κορίτας. Γι' αυτόν τον λόγο ξανάρθε και με βρήκε. Τι? Θα μας κυνηγάει τώρα και για του λαγού του? Μισθητή μου, κύριε. Όχι να φτάσουμε και μέχρι ησυχή. Να του πιστέψω, καπετάνιο. Κι όμως με παρακάλεσε. Δηλαδή, να με κυνηγείς για του λαγού του? Βεβαίως να σε κυνηγήσω. Ρίχνεις καμιά πενιά? Τώρα μου κάνεις την καρδιά μπριβόλη. Βαράτε βιολιτζίδες, πλένε. Θα χρειαστεί και βιολί. Χωρίς αυτό δεν γίνεται τίποτα, έτσι μου είπε. Ο Κωστής ο Κορίτας. Μωρέ, με παρακάλεσε, σου λέω. Μα είναι στα καλά του άνθρωπου να κυνηγάει και τους οργανωπαίχτες. Ναι, αλλά όχι με το σκοπό που βάνει ο νου σου.
Ο άνθρωπος τιμάζει γάμο και θέλει όργανα. Μη λαχτάρισεις όσο δεν φαντάζεσαι, καπιτάνιο. Ως τι εφηλιώθηκε με τα παιδιά. Του είπεσα κι εγώ απάνω. Εξουσία βλέπεις. Βαραίνει ο λόγος. Ωρε, μπράβο, κουρίτα. Τη μια μας κυνηγάει η μιμήνηση και την άλλη μας καλάει στο γάμο. Τα του πιστέψω. Τι θα πας? Να σου πω, εγώ δεν ήθελα να πάω, γιατί πολύ με έχει ταλαιπωρήσει αυτός ο άνθρωπος. Έλα όμως που θέλω εγώ. Διαταγή, καπιτάνι μου. Και θα μου παίξεις ό,τι σου πω. Γιατί εγώ, ξέρεις, όσο εύκολος δείχνουμε στο μεράκι, τόσο δύσκολα μπαίνω στο χορό. Αν την άλλη φορά με κατάφερες με το πρώτο, είναι που παίζεις καλά. Του παίζουμε, καπιτάνι μου. Μωρέ, που πατάς το κουμπί σου, λέω. Και επειδή δεν θέλω κουβέντες μπροστά στον κόσμο, θα σου δώσω την παραγγελία από τώρα. Ναι, καπιτάνι. Λοιπόν, το ξεκίνημα το θέλω αργά. Αργά. Πιάστε μου ένα μπεράτι. Ή το χυμαριώτικο. Χυμαριώτικο. Με το που θα το φέρω δύο βόλτες, ρίχτε μου τότε το καλαματιανό και αφήστε με να τεινάζομαι. Εντάξει, καπιτάνι. Θα κάνω γυρίσματα. Θα λυγιστώ με τσακίσματα, ώσπου θα ρίξω την πρώτη μου στράκα στο τακούνι. Στο δεύτερο χτύπημα πιάστε μου την αράχοβα με διπλό τέλι. Και τότε, ωρε μάνα μου, τι έχει να γίνει. Τι λες, θα τα καταφέρεις? Να σου πω, καπιτάνι, κι εγώ κατά τα κέφια μου εκείνη την ώρα